έξω η εκτέλεση της φορά του Τσόρι Ντομίνγκες. Το βολέ με τη μία αποκρίνεται το φύλακα του Απόλλωνα και μπερδεύονται οι παίκτες του Ολυμπιακού. Συνέχεια ο Μπενίτες με το Σιώπα και πρώτη μεγάλη φάση τον Ολυμπιακό εδώ. Με τον τερματοφύλακα του Απόλλωνα να εκπληδιάζεται, καθώς ο σούτ έγινε με τη μία, πέρασε από τα σώματα η Μπαλέρ. Του Τσόρι Ντομίνγκες. Ο οποίος πάντως έχει μείνει εκτός αποστολής για το σημερινό μάτς. Κίνησε ο Σαλίνο, του πετάει την μπάλα μπροστά ο Αργεντινός και γρήγορα πήρε το έτοιμα πάει για τον Τσόρι Ντομίνγκες. Ούλε, αλλά δεν μπορούσε ποτέ να φτάσει στην μπάλα με την προβολή του πάνω στο τάκι. Διώχνουμε μια γροφιά ο Πίτκας. Ο Δημήτρας κάνει την κούρσα να ένταξει την επίδεση του Απόλλωνα. Το μακριά, το σουτ δεν ήταν. Το σούτ έσκασε πολλές φορές. Το κόρνερ θα εκτελεστεί για την άκρη με γροθιές. Και η ομάδα μαζί με το Ηρακλή ψαχνών που άνοιξαν το πρόγραμμα της αγωνιστικής. Σόπαλο του. Σέντρα του Σοηλέδη. Θα διώξει ο Πίτκας. Άκουλου. Ψύχτεμα. Ο Κύριας θα γυρίσει στον Πίτκα. Ο Μάνταλος εκτελεί κεφαλιά του Μπρέζεβιτς με γροθιές ο Πίτκας. Ο Μάνταλος εκτελεί το φάουλ για την ΑΕΚ. Ο Πίτκας θα μπλοκάρει σταθερά. Στο 73. Πέρασε ο Πάγκαλος, μπαίνει μέσα στην περιοχή. Καλές προϋποθέσεις για τον Αοχάνια το Σούκα. Πεδούχος άψε πίσω του τον Κοτσόνι ο Πάγκαλος. Παίζει κάθετα για τον κριτικό. Η έξοδος από τον Πίτκα σταματά τον κριτικό, δεν έχει τελειώσει η φάση. Και πάλι ο κριτικός, δεύτερη απόκρουση ισοτήμου. Βλέπετε, εκτελέσεις φάουλ και κόρνερ, ο Γκονσάλες, η μπάλα περνά, ο Εγκουέμ δεν μπορεί να νικήσει τον Πίτκα, απομακρύνει ο Κύριας, μακρινό σου του Ρόχας και πάλι ο Πίτκα. Για όλα. Πάρα πολύ δύσκολη φάση και η πρώτη με την εκτέλεση και η δεύτερη από τον Εγκουέμ, αλλά και η τρίτη καθώς από έναν 8 του χρόνια. Πέρασε Κοντελούν, ο Γκονσάλες απευθείας, ο Πίτκα σε κόρνερ. Όχι τόσο δύσκολη, όχι. Αρκετές από τις ισοπαλίες της κάρτας. Πια παλιά βγαίνει ο Πίτκας μπλοκάρει. Δεξιά για τον Κουλοσάλια. Τη σέντρα του, ο Πίτκας με γροθιές. Δεν ήταν σίγουρο ότι θα το κάνει. Πάρα και καθυστέρηση δεν ευνοεί βέβαια το Λεβαδιακό. Καλπουλιάζες με φάλτσο. Διώχνει ο Πίτκας δύσκολα την μπάλα. Ο Πορτογάλος πυροβολεί για μια. Ωραία, βέβαια δυνατό σούτ από τον Πίτκας σε κόρνερ. Γρήγορα εναλλαγή με τον Χάλσεμπάικ. Ο Χάλσεμπάικ κάθετη πάσα για τον Μπεν. Βγαίνει όμως ο τερματοφύλακας. Και εδώ στην άλλη πλευρά το πλασέ ράζει τη γραμμή. Και πάλι η κίνηση του Παυλίδη. Το πλασέ. Απομακρύνει αυτός. Τώρα η σέντρα γέμισμα Χάλσεμπάικ. Βγαίνει και ο Πίτκας. Το Σερών Λεβαδιακός, Πλατανιάς, Ηρακλής, Ερμηνεωνίδα, Εργοτέλης. Πάλων και συμπεκτών, Αμαραντίδης για τη σέντρα. Βγαίνει ο Χάλσεμπάικ. Βγαίνει όμως και ο Πίτκας και το σέντρα. Χάλσεμπάικ βάζει το κεφάλι του έξοδος από τον Πίτκα για τον άξονα του Βεργόνη. Βεργόνη θα δοκιμάσει το αριστερό. Εκπληκτικό σούτ. Μεγάλη απόκριση. Το σούτ αυτό. Αριστερό καλοζυγισμένο. Βρίσκει σε τιμό. Κάνει μια σέντρα. Περνάει από τον Κάμπορα. Στρώνεται στον νέο Ισελφόντα. Σέντρικ, ο οποίος θα πιάσει ένα εκπληκτικό σούτ προς το παράθυρο του Πίτκα. Εσείς ξαναβλέπετε εδώ το εκπληκτικό σούτ. Κόρνερ το οποίο εκτελέστηκε γρήγορα. Εσπάρτα το γέμισμα στη σέντρα. Κεφαλιά. Νέα μεγάλη απόκριση. Κεφαλιά από τον Βεργόνη. Λαμάντε το εκτελεί με προχές. Όλα αυτά στη θεωρία, γιατί μετά από ελάχιστα δευτερόλεπτα θα υπάρχει κατοχή για τον Λεβαδιακό. Ο Βλαχόπουλος ωραία στο Μουσταφίδη. Δίπλα από τον Μουσταφίδη. Κεφαλιά, καλή ευκαιρία. Η κεφαλιά του Όμου. Και πάλι ωραία ο Μουσταφίδης δεν γυρίζει την μπάλα. Μεγάλο κίνησε στον Απόλλωνα. Σε άλλους δύο αν κάνει και ο Απόλλωνα. Συνελίδης γυρίζει σε ένα καλό σημείο. Ο Παπίζης πετάγεται, βγαίνει και μπλοκάρει ο Πίτκας. Πίτκας γεμίζει. Λόπουλος τώρα με χώρο μπροστά του. Κάτω η μπάλα, το πλασέ. Καλή φάση για την Καλυθέα στο 12. Γιώργος Πιτσικό. Καλυθέα έχει την υπεροχή και προσπαθεί θέση οδηγού.
πρόκριση. Τελείωμα Σάντο, ωραία στο πρώτο δοκάρι, δεν ευνηδιάζεται. Ο Μπριλάκης αντέδρασε. Μασάντο, από μακριά το σουτ. Με πολύ φάλτσο στην καρδιά της Άμυνας. Διώχνει ο Πίτκας, δύσκολο. Που ανεβαίνει. Γέμισμα, αφήνει ο Κοτσόνης, κεφαλιά Ψαράκη, κόπηκε από κοντά στο γκολ. Κανωτής λοιπόν. Κεφαλιά Ψαράκη. Και είναι μεγάλη ευκαιρία. Αυτή είναι κλασική ευκαιρία για τα Χανιά. Ενγκουέμ, πολύ δυνατά το γέμισμα. Ο Πίτκας, η ενέργεια. Έφυγε ο Ντακώστα, σουτάρει, θα μπλοκάρει, πέκρουσε ο Πίτκας, θα έρθει συνέχεια. Η κακή εκτέλεση με το αριστερό από τον Ντακώστα, αδύναμη, δεν μπόρεσε να μπλοκάρει για τον Πίτκα. Άρα μόνο ο τερματοφύλακας του Απόλλωνα ο Βαγγέλης Πίτκας. Αγγλιακό που καθοσοφία το πρωτάθλημα. Νωρίτερα η Ερμήνη Παλού καθυστερεί. Έκοψε ο Πιάνος, Κούσα για τον Κοντζάλη, το σουτ. Μια φάση που ξαναβλέπετε. Ντόπουλο. Δεν είναι τον Βασιλαδονόπουλο. Το σουτ από τον Κοντζάλη. Το σουτ του Κοντζάλη. Η επέβαση από τον Πίτκα. Νωρίτερα ο Δερματόπουλος και ο Ο Τζάλι δεν κατάφερε να απομακρύνει όσο και από εκεί στον Ιωαννίδη που προωθείται, συγκλίνει μέσα στην περιοχή, πλασάρει, μεγάλη ευκαιρία. Δεξιά πλευρά του παίχτη, βλέπει πολύ καλύτερα. Εδώ βλέπουμε εμείς την καλύτερη στιγμή που είχε 10 λεπτό, 2 λεπτά πριν από τον γκολ που πέτυχε ο 4. Ιωαννίδης, το σουτ στην κλειστή γωνία, εκεί ξαναβλέπετε. Πορτογάλος πυροβολεί για μια Η αλλαγή για τον Απόλλωνα, ο Κόλλιας περιμένει. στο κόρνερ.